Χρήστος Ηλιόπουλος, Νιτσεϊκή σκέψη και αναρχισμός. Απομαγνητοφώνηση Κωνσταντίνος Σύρμος. Κεφάλαιο Νίτσε και Δημοκρατία. Η βασική ένσταση του Νίτσε πηγάζει ίσως από μία φοβία του. Έχει μία φοβία ότι οτιδήποτε αυτός θεωρεί ευγενές, θεωρεί ξεχωριστό, θεωρεί ιδιαίτερο, σε μία μαζική κατάσταση, σε αυτό που αυτός ονομάζει αγέλη, θα χαθεί, θα καταπνιγεί. Τη δημοκρατία λοιπόν την αντιμετωπίζει ως εχθρό, υπό την έννοια αυτή της μαζικοποίησης και της εξίσωσης. Για εκείνον η εξίσωση σε μεγάλη κλίμακα σημαίνει πάντοτε εξίσωση προς τα κάτω. Άρα σημαίνει ότι χάνεται οποιοδήποτε ευγενές στοιχείο, το οποίο ακριβώς ξεχωρίζει από τη μάζα. Ωστόσο, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι η σκέψη του για τη δημοκρατία δεν είναι 100% αρνητική. Υπό ποια έννοια? Νομίζω ότι είναι στο ανθρώπινο, πολύ ανθρώπινο, αν δεν κάνω λάθος, όπου κάνει τη δική του παθολογία των πολιτευμάτων, κάπως όπως ο Αριστοτέλης. Και κάποια στιγμή, μιλώντας για τη δημοκρατία, αναγνωρίζει ότι η εποχή που οι δημοκρατίες αναδύονται, που είναι όλος αυτός ο κοινωνικός αναβρασμός, μιλάμε ουσιαστικά για μετά τη Γαλλική Επανάσταση, είναι η εποχή που εξυφαίνεται ένας καινούριος τύπος ανθρώπου. Αυτός είναι ένας τύπος γενναίος, ένας τύπος που θα δεχτεί πολλές προκλήσεις. Είναι κάτι που ταιριάζει στον τύπο του ανθρώπου και αργότερα του υπερανθρώπου, που θα ήθελε ο Νίτσε να μιλήσει για αυτόν. Άρα θα έλεγα ότι σε πρώτη φάση αντιτίθεται στη δημοκρατία, με την έννοια ακριβώς του κοπαδιού. Ωστόσο, αναγνωρίζει τα θετικά στοιχεία, από τα οποία μπορεί να ξεπηδήσει κάτι άλλο. Ο Νίτσε είχε ένα πρόβλημα, μέσα σε όλα τα άλλα προβλήματά του. Μιλούσε για πολλά πράγματα, για τα οποία όμως δεν είχε μια πολύ βαθιά εσωτερική πρόσληψη. Δηλαδή, δεν εννοώ ότι για να μιλήσεις για την Παρισινή Κομμούνα, όπως μίλησε και την κατακεράβνωσε, θα έπρεπε σώνει και καλά να είσαι κομμουνάριος. Αλλά μελετούσε την κάθε περίπτωση πάρα πολύ από το δικό του πρίσμα. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό ότι ο ίδιος όμως δίνει μια εξήγηση γι' αυτό. Λέει ότι όλα τα ελεύθερα πνεύματα και όλα τα ανώτερα πνεύματα πολλές φορές, παρένθεση, είναι μια φοβερή αυτοκριτική αυτή που κάνει, κλείσιμο παρένθεσης, ομιλούν για πράγματα που δεν ενδιαφέρονται και πολύ να γνωρίσουν. Απλά μιλάνε για αυτά. Είναι σαν να σου λέει, ξέρεις κάτι, μιλάω για αυτά, αλλά δεν ξέρω και πολλά πράγματα. Δεν με ενδιαφέρει και να μάθω περισσότερα. Εγώ κάνω μια κριτική ιδεών αυτή τη στιγμή και σου λέω ότι η Παρισινή Κομμούνα ήταν ο φόβος και ο τρόμος για τα δικά μου ιδανικά, διότι έφερνε τις μάζες στο προσκήνιο και εξόντωνε σιγά σιγά τις ξεχωριστές μονάδες. Άσχετα εάν, ψάχνοντας πρακτικές της κομμούνας, θα βλέπεις ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη συνάφεια των δύο προσλήψεων της πραγματικότητας από κομμουνάριους και από νιτσεϊκή φιλοσοφία. Οπότε νομίζω
δεν διαχωρίζει τις δημοκρατίες της εποχής του με τη δημοκρατία σαν ιδέα. Νομίζω ότι και τα δύο τα βάζει στο ίδιο καζάνι και είναι πολύ επικριτικός. Με μια πρώτη ματιά, ο Νίτσε φαίνεται να εστιάζει πάρα πολύ στο εξατομικευμένο. Οι αναρχικοί φαίνεται ακριβώς ότι για ό,τι συζητάνε να έχουν ως τελικό σκοπό είναι μια κοινωνική κατεύθυνση. Ωστόσο, το πράγμα αρχίζει να αλλάζει και να διαφοροποιείται εάν σκεφτούμε τι ρόλο παίζει πια η μονάδα, το άτομο, στην αναρχική θεώρηση. Δηλαδή, μιλάμε για κοινωνίες, μιλάμε για κομμούνες, μιλάμε για Σοβιέτ, μιλάμε για οποιοδήποτε τύπου συνέβρεση, συνέλευση, τα πάντα. Πώς περιγράφονται τα άτομα μέσα σε αυτές τις συνελεύσεις? Τι αξίες έχουν ως τύποι ανθρώπων? Είναι απλά ένα κομμάτι μιας μάζας? Είναι μονάδες οι οποίες συγκροτούν ένα κοινωνικό σύνολο? Όπως και αν αυτό ονομάζεται. Περισσότερο, κατά την άποψή μου, κλείνουμε προς το δεύτερο. Και από τα γραπτά που έχουμε από τους πιο επιφανείς αναρχικούς μέχρι και τους πιο δεύτερης κλάσης αναρχικούς, αυτό διαφαίνεται. Αυτό άλλωστε είναι και το στίχημα του αναρχισμού, δηλαδή όλη αυτή η συζήτηση της αντίθεσης απέναντι στον κομμουνισμό ή τον φιλελευθερισμό είναι ότι, ξέρετε κάτι, ούτε με τη μάζα ούτε με το άτομο. Ουσιαστικά μιλάμε για μια συντροφικότητα ατόμων. Εκεί λοιπόν αρχίζει το πράγμα να γίνεται ενδιαφέρον και εκεί νομίζω πλησιάζει περισσότερο η νιτσεϊκή σκέψη με την αναρχική. Αυτό που ο Νίτσε δεν μπόρεσε να κάνει επουδενή, παρόλο που το υπονόησε σε πάρα πολλά σημεία μιλώντας για τον υπεράνθρωπο, αναγκάστηκε εκ των υστέρων και εκ των πραγμάτων να περιγράψει έστω και πλαγίως ποια είναι η διάδραση του ανώτερου τύπου ανθρώπου και του υπερανθρώπου μετά από αυτόν, αυτού που λέει του αφέντη τύπου. Ο Νίτσε έχει αυτόν τον τύπο, αφέντης παύλα δούλος, το οποίο δεν είναι ακριβώς σαν αυτό που ο Χέγκελ χρησιμοποίησε και δεν είναι ακριβώς αυτό που χρησιμοποιούμε στην καθομιλουμένη. Αλλά πώς λοιπόν αυτός ο τύπος, ο ανώτερος τύπος ανθρώπου, συγχρονίζεται με τους άλλους? Εκεί αναγκάζεται να κάνει μία περιγραφή ο Νίτσε πολύ επιφανειακή, πολύ επιδερμική, αλλά έχει αξιολογικά χαρακτηριστικά, τα οποία συναντά στον τρόπο με τον οποίο οι αναρχικοί περιγράφουν τις συντροφικές, παύλα διαπροσωπικές σχέσεις. Άρα θα έλεγα ότι εκεί συγκλίνουν. Απέτυχε μεν ο Νίτσε να κάνει αυτή τη γενίκευση, να κάνει αυτό το πέρασμα από το ατομικό στο συλλογισμό, παρένθεση το έκανε λίγο, στο υποκειμενικό, κλείσιμο παρένθεσης. Οι αναρχικοί το κάνουν πολύ πιο έντονα, αλλά πάντα με ματιές και αναφορές στο ίδιο ατομικό που περιγράφει ο Νίτσε. Εκεί νομίζω είναι το ενδιαφέρον και εκεί υπάρχει σύγκληση. Με μια πρώτη ματιά σίγουρα όχι, δεν συγκλίνουν.